Καλησπέρα και καλώς ήρθατε πάλι πίσω εδώ στο κανάλι μου Γιωβάνι Ιωάννου. Για ακόμη μια φορά είμαστε εδώ μαζί για ένα βίντεο φωτογραφίας και σήμερα θα μιλήσουμε για τους 6 μήνες που φωτογραφίζω με τις φωτογραφικές μηχανές Olympus και OM System. Μετά από χρόνια χρήσης μηχανών Canon αλλά και 7 μήνες δοκιμών με Nikon, Sony και Fujifilm πήρα την απόφαση να αλλάξω ριζικά τον εξοπλισμό μου και στο σημερινό βίντεο θα μοιραστώ μαζί σας όλα όσα έμαθα, τι με εντυπωσίασε, τι με δυσκόλεψε και γενικά πώς συγκρίνονται αυτές οι επιλογές. Αν αγαπάτε λοιπόν τη φωτογραφία ή απλώς αναζητάτε την επόμενη μηχανή σας, μείνετε μαζί μου, έχουμε πολλά να πούμε. Ας ξεκινήσουμε με το πώς ξεκίνησε όλη αυτή η ιστορία. Για χρόνια ήμουν αφοσιωμένος χρήστης των Canon φωτογραφικών μηχανών. Οι μηχανές τους ήταν αξιόπιστες πραγματικά, με εξαιρετική ποιότητα εικόνας και φυσικά ένα οικοσύστημα φακών που δύσκολα μπορείς να αγνοήσεις. Ωστόσο, όσο περνούσε ο καιρός, ένιωθα ότι κάτι μου έλειπε. Ήθελα να δοκιμάσω κάτι διαφορετικό. Μετά από μήνες δοκιμών με Nikon, Sony και Fujifilm, αποφάσισα να δώσω μια ευκαιρία στην Olympus και την OM System. Την πρώτη φωτογραφική μηχανή, την Olympus, από την πρώτη στιγμή που την κράτησα στα χέρια μου, κατάλαβα ότι η εμπειρία θα ήταν διαφορετική. Το πόσο ελαφρύ ήταν το σώμα, η εργονομία και η γενική αίσθηση χειρισμού με εντυπωσίασαν πραγματικά. Ήταν μια μεγάλη αλλαγή, ειδικά αν σκεφτεί κανείς ότι ήρθα από τον κόσμο των DSLR της Canon. Ένα από τα πρώτα πράγματα που παρατήρησα ήταν η τεχνολογία που προσφέρουν. Το σύστημα σταθεροποίησης εικόνας είναι απλά κορυφαίο στις Olympus και OM System φωτογραφικές μηχανές. Πραγματικά άλλαξε τον τρόπο που φωτογραφίζω. Επιπλέον, η compact φύση αυτών των φωτογραφικών μηχανών μου επέτρεψε να μεταφέρω περισσότερα πράγματα χωρίς να νιώθω βάρος. Φυσικά η μετάβαση δεν ήταν χωρίς προκλήσεις. Έπρεπε να μάθω ένα εντελώς διαφορετικό μενού και να συνηθίσω τη λογική του 4 τρίτα αισθητήρα. Παρ' όλα αυτά, με τον καιρό άρχισα να βλέπω τις δυνατότητες που μου ανοίγουν αυτές οι φωτογραφικές μηχανές και να μην έχω πρόβλημα. Αφού λοιπόν πέρασαν οι πρώτοι μήνες με την Olympus και τώρα με την OM System, άρχισα να ανακαλύπτω τις μοναδικές δυνατότητές τους που πραγματικά έκαναν τη διαφορά στη φωτογραφία μου. Και τώρα θέλω να μοιραστώ μαζί σας τα χαρακτηριστικά που με εντυπωσίασαν περισσότερο. Το πρώτο πράγμα που δεν μπορώ να παραλείψω είναι η σταθεροποίηση εικόνας 5 αξώνων. Αυτό το χαρακτηριστικό είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Είτε τραβάς φωτογραφίες σε χαμηλό φωτισμό, είτε κάνεις βίντεο εν κινήσει, η σταθεροποίηση λειτουργεί άψογα πραγματικά. Ήταν μία από τις πιο βασικές διαφορές που με έκανα να νιώσω ότι μπορώ να κάνω περισσότερα χωρίς να χρειάζομαι τρίποδο. Τώρα δεν μπορώ να μην αναφέρω και το σύστημα autofocus, το οποίο αν και διαφορετικό από αυτό που είχα συνηθίσει με την Canon, προσφέρει ακρίβεια και πολλές επιλογές για διαφορετικά σενάρια, ειδικά στη φωτογράφηση φύσης ή κινούμενα θέματα. Η Olympus ή και τώρα η OM System έδειξε ότι μπορεί να σταθεί αντάξια των αναγκών μου. Και βέβαια πρέπει να αναφερθώ και στη συμπαγή και ανθεκτική κατασκευή τους. Το γεγονός ότι οι μηχανές αυτές είναι τόσο ελαφριές και ταυτόχρονα αδιάβροχες, ανθεκτικές στη σκόνη και το κρύο, με έκαναν να τις εμπιστευτώ απόλυτα για οποιοδήποτε project ανεξαρτήτως συνθήκων. Τέλος, τα χρώματα, οι εικόνες που παίρνω από την Olympus έχουν ένα μοναδικό χαρακτήρα, ένα χρωματικό προφίλ που μου δίνει λιγότερη δουλειά στο post και μια αίσθηση φυσικότητα που μου αρέσει πάρα πολύ, θα έλεγα. Και αφού πέρασα 7 μήνες δοκιμάζοντας μηχανές της Nikon, Sony και Fujifilm, είναι καιρός να συγκρίνουμε τις εμπειρίες μου με αυτές τις εταιρείες και πώς στέκονται απέναντι στην Olympus. Πάμε να αναλύσουμε τις βασικές διαφορές σε ποιότητα, απόδοση, χρηστικότητα και γενική εμπειρία χρήσης. Ξεκινώντας από την Canon φυσικά. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι πρόκειται για ένα εξαιρετικά αξιόπιστο σύστημα. Οι DSLR και mirrorless φωτογραφικές μηχανές διακρίνονται για την ποιότητα κατασκευής τους και την ποικιλία φακών. Όμως το βάρος των Canon DSLR, ειδικά αν χρησιμοποιείς επαγγελματικούς φακούς, μπορεί να γίνει κουραστικό. Ειδικά σε μεγάλες φωτογραφικές βόλτες ή ταξίδια, αυτό ήταν πραγματικά ένα από τα μεγαλύτερα κίνητρα για να δοκιμάσω κάτι πιο compact όπως η Olympus. Με τις Nikon τώρα εντυπωσιάστηκα από την εξαιρετική ποιότητα εικόνας, ειδικά στα μοντέλα full frame. Ωστόσο το σύστημα autofocus, αν και ακριβές, δεν ήταν τόσο γρήγορο όσο περίμενα σε κινούμενα θέματα. Επίσης το
οικοσύστημα φακών δεν πρόσφερε την ευελιξία και το μικρό μέγεθος που τελικά βρήκα στην Olympus. Η Sony απ' την άλλη ήταν μια ενδιαφέρουσα εμπειρία. Οι mirrorless φωτογραφικές μηχανές είναι γνωστές για τις πρωτοποριακές τεχνολογίες και τον εξαιρετικό αισθητήρα τους. Παρ' όλα αυτά, το μενού και η εργονομία δεν μου φάνηκαν τόσο φιλικά όσο της Olympus. Επίσης, ενώ η Sony προσφέρει απίστευτη ποιότητα εικόνας, η compact φύση των Olympus φωτογραφικών μηχανών ήταν ανεκτήμητη ιδιαίτερα σε φωτογραφίες εξωτερικού χώρου. Τώρα, όσο για τις Fujifilm, θα πω ότι απλά εντυπωσιάστηκα από την αίσθηση και το στυλ των φωτογραφικών μηχανών. Το retro design μαζί με τα φίλτρα χρωμάτων κάνουν τη φωτογράφηση με Fuji μια δημιουργική εμπειρία. Ωστόσο, οι Olympus με κέρδισαν λόγω του συστήματος σταθεροποίησης και της ευελιξίας που προσφέρουν στο πεδίο. Όταν πάρεις όλες τις φωτογραφικές μηχανές να τις συγκρίνεις, οι Olympus και τώρα η OM System αποδεικνύονται ένας τέλειος συνδυασμός μεταξύ φορητότητας, ανθεκτικότητας και τεχνολογίας. Μπορεί να μην έχουν τον full frame αισθητήρα των Sony, των Nikon ή των Canon, αλλά η σταθεροποίηση, η ταχύτητα και η ευχρηστία τους καλύπτουν πλήρως τις ανάγκες μου. Είναι μια μηχανή που σε κάνει να θέλεις να φωτογραφίζεις περισσότερο χωρίς να σε περιορίζει το βάρος ή η πολυπλοκότητα. Ένα τώρα από τα πιο ενδιαφέροντα αποτελέσματα αυτής της μετάβασης στην Olympus ήταν το πώς άλλαξε το φωτογραφικό μου στυλ. Όταν ξεκίνησα να δουλεύω με αυτές τις φωτογραφικές μηχανές, ανακάλυψα νέες δυνατότητες που δεν είχα καν φανταστεί ότι θα μπορούσα να αξιοποιήσω πριν. Πρώτα απ' όλα, η compact φύση των Olympus με έκανε να πειραματιστώ περισσότερο σε διαφορετικά περιβάλλοντα. Με παλιές μου μηχανές υπήρχαν φορές που απέφευγα να κουβαλάω όλο τον εξοπλισμό μαζί, ειδικά σε ταξίδια ή γρήγορες εξορμήσεις. Τώρα μπορώ να έχω πάντα τη μηχανή μαζί μου, χωρίς να συμβιβάζομαι στην ποιότητα. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να φωτογραφίζω περισσότερες αυθόρμητες στιγμές, κάτι που δεν έκανα τόσο συχνά στο παρελθόν. Αυτό που άλλαξε δραστικά όμως ήταν η σχέση μου με τη φύση. Η Olympus με ενθάρρυνε, θα έλεγα, να εξερευνήσω περισσότερο φυσικά τοπία, κυρίως λόγω της ανθεκτικότητάς της. Αδιάβροχη και ανθεκτική πραγματικά στη σκόνη, μου επέτρεψε να φωτογραφίζω σε δύσκολες πραγματικά συνθήκες. Είτε τώρα μιλάμε για βροχή, είτε σε ορεινές περιοχές με σκόνη αέρα, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Τέλος, τα χρώματα και οι λεπτομέρειες που αποδίδουν αυτές οι μηχανές επηρέασαν τον τρόπο που επεξεργάζομαι τις φωτογραφίες μου. Βρίσκω ότι οι εικόνες έχουν μια φυσική ισορροπία, κάτι που με έκανε να μειώσω το χρόνο που αφιερώνω στο πρόγραμμα επεξεργασίας όπως το Lightroom. Αυτές οι αλλαγές δεν αφορούν μόνο την τεχνική μου, αλλά και τον τρόπο που βλέπω τη φωτογραφία. Με τις Olympus έμαθα να εκτιμώ την φορητότητα και την ελευθερία που σου προσφέρει ο σωστός εξοπλισμός. Αν και οι Olympus έχουν πολλά πλεονεκτήματα, όπως κάθε σύστημα δηλαδή, δεν είναι όμως και τέλειες. Ένα από τα πρώτα θέματα που παρατήρησα ήταν η απόδοση σε χαμηλό φωτισμό. Παρόλο που η σταθεροποίηση 5 αξώνων βοηθάει πολύ σε αυτές τις συνθήκες, ο αισθητήρας 4/3 δεν μπορεί πάντα να συγκριθεί με τους μεγαλύτερους αισθητήρες full frame. Αυτό είναι ιδιαίτερα εμφανές όταν ανεβάζεις το ISO, εμφανίζεται περισσότερο στο θόρυβος από ότι όταν είχα συνηθίσει με την Canon ή με Sony. Επιπλέον, αν και η φακή 4/3 είναι μικρή και ελαφρύ, δεν έχουν πάντα την ίδια απόδοση σε βάθος πεδίου, όπως η φακή στις full frame. Για παράδειγμα, όταν θέλω να δημιουργήσω έντονο μποκέ ή να απομονώσω ένα θέμα, χρειάζεται περισσότερη προσοχή στην επιλογή φακού και σύνθεσης. Άλλη μια πρόκληση ήταν η καμπύλη εκμάθησης. Το μενού των Olympus είναι γνωστό για την πολυπλοκότητά του. Στην αρχή ήταν δύσκολο να βρω τις λειτουργίες που ήθελα και να προσαρμόσω τη μηχανή στις δικές μου ανάγκες. Χρειάστηκαν αρκετές ώρες μελέτης και δοκιμών για να εξοικειωθώ με το μενού. Τέλος, ενώ οι Olympus είναι εξαιρετικές για τη φορητότητά τους και την ανθεκτικότητά τους, το οικοσύστημά τους έχει λιγότερες επιλογές σε σχέση με άλλα συστήματα όπως η Canon ή η Sony. Αν ψάχνεις για πολύ εξειδικευμένους φακούς ή αξεσουάρ, ίσως να χρειαστείς περισσότερη έρευνα ή συμβασμούς. Παρ' όλα αυτά, βέβαια, καμία από αυτές τις προκλήσεις δεν ήταν αρκετή για να με κάνει να μετανιώσω την επιλογή μου. Μάλιστα, η διαδικασία του να ξεπεράσω αυτές τις δυσκολίες με βοήθησε να κατανοήσω καλύτερα το σύστημα και να το εκμεταλλευτώ στο έπακρο. Τώρα, θέλω να μοιραστώ μαζί σας τις στιγμές που με έκαναν να νιώσω ότι η Olympus ήταν η σωστή επιλογή. Αυτές οι μηχανές με εντυπωσίασαν όχι μόνο στην καθημερινή φωτογράφηση, αλλά και σε πιο απαιτητικές περιστάσεις. Στη φωτογράφηση φύσης, ας πούμε, το σύστημα σταθεροποίησης με βοήθησε να απαθανατήσω εντυπωσιακές στιγμές από κινούμενα ζώα ή φύλλα στον αέρα, χωρίς να χρειάζεται τρίποδο. Θυμάμαι μια λήψη ενός πουλιού σε πτήσιο που
του, η ακρίβεια του autofocus και η ταχύτητα λήψης με άφησαν άφωνο. Στην μικροφωτογραφία τώρα, οι Olympus πραγματικά λάμπουν. Με τους κατάλληλους φακούς και την υποστήριξη του σταθερού χεριού που σου προσφέρουν, καταφέρνεις να τραβήξεις φωτογραφίες από έντομα και λουλούδια με εξαιρετική λεπτομέρεια. Το focus stacking τώρα ήταν ένα από τα εργαλεία που με εντυπωσίασε, επιτρέποντάς μου να πετύχω μεγάλο βάθος πεδίου ακόμα και στις πιο κοντινές λήψεις. Ακόμα και στα ταξίδια, η φορητότητα και η ανθεκτικότητα των Olympus έκαναν τη διαφορά. Τέλος, τα βίντεο που έχω τραβήξει με την Olympus και τώρα με την OM System ήταν εξίσου εντυπωσιακά, όπως και με την Canon. Έχοντας τώρα δουλέψει για χρόνια με την Canon και έχοντας δοκιμάσει Nikon, Sony και Fujifilm πριν καταλήξω στην Olympus και τώρα στην OM System, η απόφαση να αφήσω πίσω τα προηγούμενα συστήματα δεν ήταν εύκολη. Και γι' αυτό θέλω να μοιραστώ μαζί σας συναισθήματα και τη διαδικασία που με οδήγησε σε αυτή μου την επιλογή. Αρχικά υπήρξε ένα συναίσθημα νοσταλγίας. Οι Canon μηχανές ήταν για μένα μια σταθερή μηχανή για φωτογράφηση. Γενικά η καλύτερη εταιρεία για φωτογραφίες και ήξερα ότι μπορούσα να βασιστώ σε αυτήν. Είχα χτίσει αναμνήσεις, είχα φωτογραφίσει μεγάλα γεγονότα και είχα εξελίξει τη δουλειά μου μέσα από αυτό το σύστημα. Όταν όμως ξεκίνησα να δοκιμάζω άλλες μηχανές, κατάλαβα ότι υπήρχαν δυνατότητες που δεν είχα ποτέ σκεφτεί να εξερευνήσω. Η Nikon και η Sony μου άφησαν εξαιρετικές εντυπώσεις, αλλά ένιωθα ότι δεν είχαν το τέλειο συνδυασμό φορητότητας και ευκολίας. Η απόφαση να περάσω στην Olympus ήρθε σταδιακά, καθώς συνειδητοποίησα ότι το σύστημα αυτό μπορούσε να μου δώσει κάτι που πάντα έψαχνα. Απελευθέρωση από τους περιορισμούς του βάρους και του όγκου. Όσο χρησιμοποιούσα τις Olympus, άρχισα να αισθάνομαι ένα διαφορετικό ενθουσιασμό για τη φωτογραφία. Ήταν σαν να ξαναβρήκα τη χαρά του να βγαίνω έξω με τη μηχανή και να δημιουργώ. Χωρίς να σκέφτομαι αν μπορώ να κουβαλήσω όλο τον εξοπλισμό ή αν χρειάζομαι συγκεκριμένες συνθήκες για να πετύχω το αποτέλεσμα που θέλω. Υπήρξαν βέβαια και στιγμές αμφιβολίας. Αναρωτιόμουν αν θα μπορούσα να συνεχίσω να δουλεύω επαγγελματικά χωρίς τον μεγαλύτερο αισθητήρα ή το μεγαλύτερο οικοσύστημα φακών των άλλων συστημάτων. Αυτές οι σκέψεις όμως εξαφανίστηκαν όταν είδα τα αποτελέσματα που μπόρεσα να πετύχω με την Olympus. Τελικά αυτό που με έκανε να αφήσω πίσω τα προηγούμενα συστήματα ήταν το συναίσθημα ελευθερίας που μου έδωσε η Olympus. Η μετάβαση δεν ήταν μόνο μια αλλαγή εξοπλισμού, αλλά και μια αλλαγή νοοτροπίας. Άρχισα να δίνω μεγαλύτερη σημασία στη δημιουργικότητα και λιγότερη στα τεχνικά χαρακτηριστικά. Δεν βλέπω αυτή την απόφαση σαν έναν αποχαιρετισμό στα προηγούμενα συστήματα, αλλά σαν ένα νέο κεφάλαιο στη φωτογραφική μου πορεία. Και αν κάτι έμαθα από αυτή τη μετάβαση είναι ότι η φωτογραφία δεν εξαρτάται απόλυτα από τον εξοπλισμό. Εξαρτάται από το πώς βλέπεις τον κόσμο γύρω σου. Όταν τώρα κοιτάζω μπροστά, το μέλλον με την Olympus και OM System φαίνεται γεμάτο ευκαιρίες και δημιουργικότητα. Από τη στιγμή που αποφάσισα να κάνω αυτή τη μετάβαση, έχω ανακαλύψει όχι μόνο τις δυνατότητες του εξοπλισμού, αλλά και τον τρόπο που μπορώ να εξελιχθώ με τη φωτογραφία. Αναγνωρίζω ότι η τεχνολογία συνεχώς εξελίσσεται και παρά το γεγονός ότι οι Olympus έχουν ήδη προσφέρει πολλά, είμαι ενθουσιασμένος για το μέλλον των προϊόντων τους. Η OM System τώρα έχει αποδείξει ότι η καινοτομία είναι στο DNA της, από ό,τι δείχνει, και οι τελευταίες ανακοινώσεις από την εταιρεία δείχνουν ότι θα υπάρξουν νέες τεχνολογίες στον ορίζοντα που θα βοηθήσουν τους φωτογράφους να εξελιχθούν ακόμη περισσότερο. Μία από τις μεγαλύτερες προοπτικές για το μέλλον είναι η συνεχής βελτίωση των φακών και της υποστήριξης συστημάτων της. Αν και το σύστημα φακών της Olympus είναι ήδη εξαιρετικό, πιστεύω πως με την αυξανόμενη δημοτικότητα των mirrorless φωτογραφικών μηχανών και την εξέλιξη των αναγκών των φωτογράφων θα δούμε ακόμη περισσότερες επιλογές και καλύτερες επιδόσεις στον τομέα αυτό. Ειδικά για αυτούς που ασχολούνται με πιο εξειδικευμένα πεδία όπως η μικροφωτογραφία ή η λήψη άγριας ζωής, οι καινοτομίες στους φακούς θα είναι καταλληλότερες. Το σύστημα σταθεροποίησης 5 αξώνων της Olympus ήδη αναγνωρίζεται για την απόδοσή του και ανυπομονώ να δω πώς θα μπορέσει να εξελιχθεί. Οι καινοτόμες λύσεις για σταθεροποίηση σε συνδυασμό με νέες δυνατότητες ελέγχου
ελέγχου του autofocus αναμένεται να δημιουργήσουν αξεπέραστες δυνατότητες για φωτογράφηση με κίνηση ή σε δύσκολες συνθήκες. Αναφορικά τώρα με την φωτογραφική μου προσέγγιση, βλέπω το μέλλον να είναι γεμάτο νέες δημιουργικές δυνατότητες. Η δυνατότητα να αποτυπώνω και να πειραματίζομαι χωρίς τους περιορισμούς του όγκου και του βάρους μου επιτρέπει να εξερευνώ νέα στυλ και τεχνικές φωτογραφίας. Για παράδειγμα, σχεδιάζω να ενσωματώσω περισσότερο βίντεο στην εργασία μου, η ικανότητα των Olympus να παράγουν επαγγελματικά αποτελέσματα με εξαιρετική σταθεροποίηση και ποιότητα εικόνας ανοίγει νέες δυνατότητες για project video, κάτι που θέλω να εξερευνήσω περισσότερο τα επόμενα χρόνια. Ένα άλλο σημαντικό σημείο είναι η σχέση μου με την κοινότητα των Olympus χρηστών, καθώς η Olympus συνεχώς κερδίζει περισσότερους φωτογράφους που εκτιμούν την ευκολία και την ποιότητα των φωτογραφικών μηχανών της. Η ανάπτυξη της κοινότητας είναι κάτι που με ενθουσιάζει πραγματικά, ανυπομονώ να μοιραστώ την εμπειρία μου, να μάθω από άλλους χρήστες και να συμμετέχω σε συζητήσεις που θα επηρεάσουν την εξέλιξη στη φωτογραφία και το βίντεο. Με βάση τα δεδομένα που έχω λοιπόν, είναι φανερό ότι το μέλλον των Olympus και OM System βασικά φωτογραφικών μηχανών προσφέρει πολλές δυνατότητες για δημιουργική εξέλιξη. Αν και υπάρχουν ακόμα προκλήσεις και περιορισμοί, η εξέλιξη των μηχανών τους και η συνεχής καινοτομία δημιουργούν μεγάλες προσδοκίες για την πορεία του συστήματος. Το πιο σημαντικό όμως είναι ότι νιώθω ότι έχω βρει ένα σύστημα που ταιριάζει με το όραμά μου και την φωτογραφία και το βίντεό μου. Αν βρίσκεστε τώρα στη διαδικασία να σκεφτείτε τη μετάβαση σε ένα νέο σύστημα, ειδικά της Olympus και της OM System, θέλω να μοιραστώ μαζί σας κάποιες χρήσιμες συμβουλές από τη δική μου εμπειρία. Όπως και με οποιοδήποτε εξοπλισμό, η μετάβαση μπορεί να φαίνεται λίγο τρομακτική στην αρχή. Αλλά με τα σωστά βήματα μπορεί να γίνει μια εκπληκτική εμπειρία. Μην βιάζεστε να εγκαταλείψετε το προηγούμενο σας σύστημα. Η μετάβαση από ένα σύστημα που χρησιμοποιείτε για χρόνια μπορεί να είναι δύσκολη. Αν έχετε ήδη επενδύσει σε φακούς και εξοπλισμό, πάρτε το χρόνο σας και δοκιμάστε την Olympus, ας πούμε, σε πραγματικές συνθήκες. Βγείτε έξω, κάντε δοκιμές και δείτε πώς σας ταιριάζει η μηχανή πριν αποφασίσετε να απομακρυνθείτε από το προηγούμενο σύστημά σας. Δοκιμάστε την μηχανή σε διάφορες συνθήκες φωτογράφησης και δείτε αν η Olympus καλύπτει τις ανάγκες σας. Εξερευνήστε τις δυνατότητες των φακών. Όπως ίσως ήδη γνωρίζετε, η Olympus χρησιμοποιεί το σύστημα φακών 4 τρίτα και αν δεν έχετε δουλέψει με αυτό το σύστημα πριν, ίσως θα χρειαστεί να προσαρμοστείτε. Ωστόσο, η γκάμα φακών της Olympus είναι εντυπωσιακή και καλύπτει πολλές ανάγκες, από ευρυγόνιους φακούς μέχρι φακούς με μεγάλες γωνίες μποκέ. Δοκιμάστε διαφορετικούς φακούς για να καταλάβετε ποιος σας ταιριάζει καλύτερα και ποιος θα θέλατε να προσθεθεί στη συλλογή σας. Πραγματικά πρέπει να ανακαλύψετε τη δύναμη της σταθεροποίησης. Το σύστημα σταθεροποίησης 5 αξώνων της Olympus είναι ένα από τα πιο εντυπωσιακά χαρακτηριστικά της. Αν δεν έχετε ξαναδουλέψει με αυτή την τεχνολογία, αφιερώστε λίγο χρόνο για να πειραματιστείτε με τις δυνατότητες σταθεροποίησης και να καταλάβετε πόσο θα βελτιώσει τις λήψεις σας, ειδικά σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού ή όταν δουλεύετε χωρίς τρίποδα. Και ένα από τα βασικά είναι να εξοικειωθείτε με το μενού και τις ρυθμίσεις. Η Olympus έχει αρκετά αναλυτικά μενού και πολλές ρυθμίσεις που μπορεί να σας φανούν ξένες στην αρχή. Μην απογοητευτείτε αν δεν τα καταφέρετε αμέσως, αντίθετα πάρτε το χρόνο σας να μάθετε τις βασικές λειτουργίες και να προσαρμόσετε τις ρυθμίσεις έτσι ώστε να ταιριάζουν με τον τρόπο που φωτογραφίζετε εσείς. Εντάξτε τη μηχανή στην καθημερινή σας πρακτική για να γίνει πιο φυσική η χρήση της. Και μην ξεχάσετε να αξιοποιήσετε τις μοναδικές λειτουργίες της Olympus. Η Olympus διαθέτει μερικές εξαιρετικές μοναδικές δυνατότητες, όπως το focus stacking, ας πούμε. Αυτές οι λειτουργίες μπορούν να προσφέρουν εντυπωσιακά αποτελέσματα χωρίς την ανάγκη για περίπλοκη επεξεργασία στο post. Πειραματιστείτε λοιπόν με αυτές τις δυνατότητες για να ανακαλύψετε νέες τεχνικές και στυλ στη φωτογραφία σας. Αν ακολουθήσετε αυτές τις συμβουλές, πιστεύω ότι θα μπορέσετε να κάνετε μια ομαλή μετάβαση και να εκμεταλλευτείτε πλήρως τις δυνατότητες των Olympus και OM System φωτογραφικών μηχανών. Να θυμάστε, η φωτογραφία είναι πάνω απ' όλα τέχνη και δημιουργικότητα. Το σύστημα είναι το εργαλείο που σας βοηθάει να εκφράσετε τις ιδέες σας. Όταν κοιτάζω πίσω από τότε που αποφάσισα να δοκιμάσω την Olympus, το ταξίδι αυτό ήταν γεμάτο προκλήσεις, ανακαλύψεις και εκπλήξεις. Η μετάβαση σε ένα νέο φωτογραφικό σύστημα
σύστημα δεν είναι ποτέ εύκολη και σίγουρα υπήρξαν στιγμές αμφιβολίας και αβεβαιότητας. Παρ' όλα αυτά, τώρα που έχω περάσει αρκετό χρόνο με την Olympus, μπορώ να πω με σιγουριά πλέον ότι αυτή η απόφαση ήταν μία από τις καλύτερες που έχω πάρει στην πορεία μου ως φωτογράφος. Ο λόγος γι' αυτό είναι απλός. Οι Olympus προσφέρουν μια μοναδική, συνδυασμένη εμπειρία ευχρηστίας, καινοτομίας και ποιότητας εικόνας, που είναι δύσκολο να βρεις σε άλλα συστήματα. Η φορητότητα και η ανθεκτικότητά τους είναι καταλυτικά πλεονεκτήματα που μου επιτρέπουν να φωτογραφίζω σε πιο απαιτητικές συνθήκες χωρίς να ανησυχώ για τον εξοπλισμό μου. Η δυνατότητα να έχω μια εξαιρετική μηχανή στα χέρια μου χωρίς να κουβαλάω τόσο βάρος σε εξοπλισμό με έχει απελευθερώσει και μπορώ να φωτογραφίζω πιο ελεύθερα και δημιουργικά. Η σταθεροποίηση, όπως πολλές φορές έχω πει, και το σύστημα autofocus είναι δύο από τα χαρακτηριστικά που ξεχωρίζουν, καθώς με έχουν βοηθήσει να πετύχω αποτελέσματα που ποτέ δεν περίμενα. Η ποιότητα εικόνας, η λεπτομέρεια και οι ζωντανές αποχρώσεις είναι εξαιρετικές, ενώ η απόδοση στο χαμηλό φωτισμό φωτογραφίας είναι εντυπωσιακές για τον αισθητήρα 4/3. Αυτό που για μένα έχει πραγματική αξία είναι ότι οι Olympus δεν είναι απλά εργαλεία, αλλά δίνουν τη δυνατότητα, θα έλεγα, για μια δημιουργική έκρηξη. Η προσαρμοστικότητα του συστήματος σου επιτρέπει να εξελίξεις τη δουλειά σου συνεχώς με καινοτομίες λειτουργίες που ανοίγουν νέους δρόμους και σε κάνουν να εξετάσεις τη φωτογραφία με νέα μάτια. Η μετάβαση στο σύστημα της Olympus δεν σημαίνει ότι απορρίπτω όλα όσα είχα μάθει με τα παλιότερα συστήματα. Αντιθέτως, τα μαθήματα που πήρα από το παρελθόν με βοήθησαν να αξιοποιήσω τις δυνατότητες του νέου εξοπλισμού στο έπακρο. Ωστόσο, η πιο σημαντική αλλαγή είναι η νοοτροπία μου γύρω από τη φωτογραφία και το βίντεο. Η μετατόπιση από τη σκέψη του πρέπει να έχω τον καλύτερο εξοπλισμό στο πώς μπορώ να είμαι πιο δημιουργικός με αυτό που έχω είναι κάτι που με έχει κάνει να αγαπήσω ακόμη περισσότερο τη δουλειά μου. Κλείνοντας τώρα, αν κάποιος με ρωτούσε σήμερα αν θα συνιστούσα το σύστημα Olympus ή OM System, η απάντησή μου θα ήταν ξεκάθαρη. Ναι, αν και κάθε φωτογράφος έχει τη δική του ανάγκη και προτεραιότητα ή προτίμηση, για μένα η Olympus έχει αποδείξει ότι είναι ένας αξιόπιστος, ευέλικτος και ισχυρός συνεργάτης. Είμαι ενθουσιασμένος για το μέλλον και ανυπομονώ να δω πώς θα εξελιχθεί η φωτογραφική μου πορεία με αυτές. Φτάσαμε λοιπόν στο τέλος και αυτού του βίντεο. Θέλω να σας ευχαριστήσω που μείνατε μαζί μου και παρακολουθήσατε την πορεία μου με την Olympus. Η φωτογραφική μηχανή για εμένα δεν είναι απλώς ένα επαγγελματικό εργαλείο, είναι μια συνεχής αναζήτηση για δημιουργικότητα και έκφραση. Από την αρχή της πορείας μου έχω ασχοληθεί με όλα τα είδη φωτογραφίας, από πορτρέτα και τοπία μέχρι φωτογραφία δρόμου και νυχτερινή φωτογραφία. Κάθε τομέας μου έχει προσφέρει νέες προκλήσεις και ανακαλύψεις και αυτό είναι που με κρατάει ζωντανό και ενθουσιασμένο με τη δουλειά μου. Η Olympus τώρα και η OM System μου έδωσαν το εργαλείο που χρειαζόμουν για να εξελίξω αυτές τις δεξιότητες και να συνεχίσω να εξερευνώ νέες δυνατότητες. Ο εξοπλισμός μπορεί να αλλάξει, αλλά αυτό που παραμένει αμετάβλητο, θα έλεγα, είναι η αγάπη για τη φωτογραφία και η αδιάκοπη αναζήτηση για την επόμενη μεγάλη εικόνα. Αν έχετε απορίες τώρα ή θέλετε να μοιραστείτε τις σκέψεις σας για την Olympus ή τη φωτογραφία γενικότερα, αφήστε ένα σχόλιο από κάτω από το βίντεο, ξέρετε, και μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι για περισσότερα βίντεο με φωτογραφικές συμβουλές και τεχνικές. Ευχαριστώ και πάλι που παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.